Μην πάτε πάνω. Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε. Καλούμε τον κύριο Διονύση Πολιτόπουλο, αγιογράφο, από ό,τι κατάλαβα, δάσκαλο αγιογραφίας. Υποψήφιο διδάκτορο του Πανεπιστημίου. Ναι. Να μας μιλήσει με θέμα παρατηρήσεις στο εικονογραφικό πρόγραμμα της Παναγίας Μακρινής Καλυθέας Σάμου. Καλή σας ημέρα. Ο ναός της Κοιμήσεως Θεοτόκου, η Παναγία Μακρινή, βρίσκεται σε υψόμετρο 823 μέτρων στο όρος Κέρκης προς τα νοτιοανατολικά του οικισμού της Καλυθέας. Η παράδοση υποστηρίζει πως ήταν ένα από τα σημεία όπου διέμεινε για ένα διάστημα ο Παύλος ο Λατρινός όταν βρισκόταν στη Σάμο τον 10ο αιώνα. Έχει κηρυχθεί ιστορικό διατηρητέο αρχαίο μνημείο από το 1999. Η Μακρινή δεν έχει ερευνηθεί συστηματικά. Το ίδιο συμβαίνει με τη συντριπτική πλειοψηφία των Βυζαντινών και μεταβυζαντινών ναών της Σάμου, καθώς την έρευνα έχει μονοπολίσει μέχρι τώρα κυρίως το κλασικό της παρελθόν. Βασικό σημείο αναφοράς για τη μελέτη του αποτελεί η ανακοίνωση της αείμνηστης Αγγελικής Μιτσάνη στο συνέδριο «Η Σάμος από τα Βυζαντινά χρόνια μέχρι σήμερα», το 1998, και η αρχιτεκτονική κυρίως μελέτη του από τον επίσης αείμνηστο καθηγητή του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου Κωνσταντίνο Παπαϊωάννου στο Εκκλησίες και Μοναστήρια της Σάμου το 1997. Το γεγονός ότι και οι δύο ερευνητές του μνημείου είναι συγχωρεμένοι, ελπίζω να μην αποτελεί κάποιον ιονό για τον ομιλούντα. Το μνημείο εξετάζεται εκτός των άλλων στην ενεξελίξη διδακτορική μου διατρεβή με θέμα ιστοροβυζαντινή και μεταβυζαντινή μνημειακή ζωγραφική της Δυτικής Σάμου. Η πρόσβαση στο ναό γίνεται στην αρχή μέσω σχετικά δύσβατου αγροτικού χωματόδρομου και στη συνέχεια πεζή μέσω ανηφορικού μονοπατιού περίπου 500 μέτρων. Το μονοπάτι καταλήγει σε ευρύχωρη, ελαφρώς υπερυψωμένη επίπεδη πλακόστορτη πλατεία που λειτουργεί ως εξώστης και προσφέρει απεριόριστη πανοραμική θέα σε ξηρά και θάλασσα. Το μνημείο βρίσκεται λίγο χαμηλότερο από τον εξώστη, μέσα σε ευρύχωρο σπήλαιο με τριγωνικό άνοιγμα ύψους περίπου 10 μέτρων και για τον λόγο αυτό δεν είναι ορατό από κανένα σημείο της διαδρομής. Στο εσωτερικό του σπηλαίου υπάρχει δεξαμενή αγιάσματος, όπου συγκεντρώνεται το νερό των σταλαγμητών, και σύγχρονη κτιστή ορθογώνια θήκη, όπου φυλάσσονται ανθρώπινα οστά και 2 κρανία. Σύμφωνα με τον επομενόντα Σταματιάδη, από αυτό το αγίασμα έπαιρναν με ευλάβεια οι επισκέπτες, χρησιμοποιώντας κρανίο σαν ποτήρι. Διακρίνονται 2 οικοδομικές φάσεις. Η παλαιότερη, που αποτελεί το αντικείμενο της παρούσας ανακοίνωσης, ανήκει στον τύπο του μονόχωρου δρομικού με ημικυκλική καμάρα και διατηρεί κάλυψη από σχιστόπλακες χωρίς κανέναν εμφανή κεραμοπλαστικό διάκοσμο. Χρησιμοποιείται ως ιερό βήμα, είναι κατάγραφος και μικρών διαστάσεων, περίπου 2,15 επί 3,3 μέτρα και με μέγιστο ύψος περίπου 2,65 μέτρα. Με ελαφρώς οξυκόρυφη καμάρα και σφενδόνιο. Το παλαιό τέμπλο έχει καθαιρεθεί. Η σύγχρονη τσιμεντένια Αγία Τράπεζα στηρίζεται σε παλαιά αλήθινη βάση. Φέρει μία μόνο φωτοθυρίδα στην κόγχη και διατηρεί το παλαιό δάπεδο. Ο δυτικός τοίχος έχει κατεδαφιστεί. Την θέση του καταλαμβάνει το μεταγενέστερο κτιστό τέμπλο του νεότερου ναού, που αποτελεί επέκταση προς τα δυτικά. Συγγνώμη, γιατί εδώ είμαστε. Ο νεότερος ναός δεν διασώζει τοιχογραφικό διάκοσμο και πιθανότατα δεν ιστορήθηκε ποτέ. Στην δυτική όψη, υπεράνω της εισόδου, εντός οξυκόρυφου πεταλόμορφου τυφλού τόξου, υπάρχει εγχάρακτη λίθινη επιγραφή που μαρτυρεί την ανέγερσή του το 1764 από τον Παριανό μάστορα Γιώργη με δαπάνη του Νικολάκη Χατζηπαναγιώτη. Ο παλαιότερος ναός, που σήμερα αποτελεί το ιερόβημα της νεότερης φάσης, είναι κατάγραφος. Παρά την απουσία εργασιών καθαρισμού και στερέωσης, οι τοιχογραφίες διατηρούνται κατά τόπους σε μέτρια ως καλή κατάσταση. Στο τεταρτοσφαίριο της αψίδας του ιεροβήματος απεικονίζεται η Θεοτόκος πλατιτέρα. Ο Χριστός παριστάνεται μέσα σε καλοσχηματισμένο κεραμιδί μετάλλιο με όχρινο πλαίσιο μπροστά στο στήθος της. Με το δεξί χέρι ευλογεί και στο αριστερό κρατά τυλιγμένο υλιτό. Εκατέρωθεν της φωτοθυρίδας ζωγραφίζονται 2 συλλειτουργούντες ιεράρχες και 2 εξαπτέρυγα. Στο ανώτερο τμήμα του μετώπου της αψίδας απεικονίζονται τα εισόδια της Θεοτόκου και στο κατώτερο ο Ευαγγελισμός. Στην καμάρα και τους τοίχους αναπτύσσεται ζωγραφικός διάκοσμος σε 2 ζώνες. Στο ανώτερο τμήμα της νότιας πλευράς εικονίζεται ο Άγιος Παντελεήμων και ακολουθούν σκηνές από τον κύκλο των Θεοπατώρων έως τη γέννηση της Θεοτόκου στο βόρειο τοίχο. Οι 2 δυτικότερες παραστάσεις καλύπτονται από άλατα. Στο ανατολικό άκρο της βόρειας πλευράς αποδίδεται η Παπαντή. Στην κατώτερη ζώνη του νότιου τοίχου παριστάνονται ολόσωμοι με τοπικοί Άγιοι.
Ξεκινώντας από ανατολικά, απεικονίζονται οι Άγιοι Βλάσιος και Ονούφριος, ακολουθεί ο Αρχάγγελος Μιχαήλ και δυτικότερα αδιάγνωστος Άγιος, ενδεχομένως ο Απόστολος Παύλος. Αντίστοιχα, στο βόρειο τοίχο, ξεκινώντας από ανατολικά, απεικονίζονται κάποιος πλήρως εξίτηλος, οι Άγιοι Νικόλαος, Ιωάννης ο Πρόδρομος, Γεώργιος και κάποιος άσβεστο επιχρισμένος, ο Δημήτριος σύμφωνα με τη Μιτσάνη. Ζωγραφική σώζεται και στο εσωράχιο του Σφενδονίου. Στο ανώτερο τμήμα στα νότια απεικονίζεται πιθανότατα ο Απόστολος Παύλος, η Μιτσάνη υποστηρίζει ότι είναι ο Ιωάννης ο Θεολόγος, χαμηλότερο προφήτη της Ηλίας και ο Άγιος Ευώδιος. Αντίστοιχα, στο ανώτερο τμήμα της βόρειας πλευράς παριστάνεται πιθανότατα ο Απόστολος Πέτρος και χαμηλότερα οι Άγιοι Μάμας και Ζωσιμάς. Εξαιρετικό ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα δύο κτιστά προσκυνητάρια εκατέρωθων του παλιού τέμπλου. Στο νότιο, όπου εικονίζεται ο Χριστός Παντοκράτορ, το τοξωτό πλαίσιο κοσμείται με παραστάσεις ζώων, μεταξύ των οποίων ένα ελάφι, ένα ελουροειδές και δύο αδιάγνωστα πτηνά. Στα γωνιακά μετάλλια δεσπόζουν δύο ακόμα αλουροειδή, τα οποία στο νησί αποκαλούνται καπλάνια. Η απεικόνιση αυτή συνδέει την εικονογραφία του ναού με την ιστορική πανίδα της Σάμου και το γνωστό καπλάνι της βιτρίνας της Αλκιζέη, το τελευταίο ταρχευμένο δείγμα του οποίου φυλάσσεται έως σήμερα στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Μυτιληνιών. Το τοξωτό πλαίσιο υποστηρίζει μόνο ένα σκιονίσκο στα δεξιά. Είναι χρωματισμένος υπόλευκος και διακοσμείται με σκυρόχρωμα σχέδια άλυσσου. Όλα τα σχέδια περικλείονται από τριγωνικές απολύξεις και δημιουργούν την εντύπωση του σκαλίσματος σε ελεφαντοστό. Ο Χριστός απεικονίζεται με τοπικός. Κάθεται σε κόκκινο βαρύτιμο μαξιλάρι, με πλούσια μαργαριτοστόλιστο και γενναιόδωρα ξυλόγλυπτο λιροειδές ερησίνοτο. Τα πλαϊνά του θρόνου σκαλίζονται με βαθιά ανάγλυφα σε σχήμα S. Το πρασινομπλε μάτιό του αφήνει ακάλυπτο τον δεξί του ώμου, όπου διακρίνεται ο ιώδης χιτώνας του. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζουν οι μαργαριτοσκόμητες περιχειρίδες, που υποδηλώνουν προφανώς την ιεραρχιετική του ιδιότητα. Το στοιχείο αυτό απαντάται εκτός από τον γειτονικό Άγιο Γεώργιο Δρακαίων και σε υστερότερα μνημεία, όπως στην Παναγία της Ασσίνου στην Κύπρο. Τα πόδια του Χριστού που φορούν σανδάλια ακουμπούν σε βαθυκόκκινο ακόσμητο μαξιλάρι. Με το δεξί χέρι ευλογεί και με το αριστερό κρατάνικ το Ευαγγέλιο, όπου διαβάζεται μερικώς επιγραφή «Εγώ είμαι το φως του κόσμου, ο εμεί ακολουθών ου μη περιπατήσεν τη σκοτία». Φέρει όχρονο φωτοστέφανο, στις κοκκινοπές κεραίες του οποίου, που φωτίζονται σε πάνω πλευρές, σχηματίζονται με 5 μαργαριτάρια ρομβοειδή σταυροί. Στο βαθικίανο κάμπο, με λευκό χρώμα, γράφονται κατ' έρθον του κεφαλιού του τα συμπιλήματα Ιησούς Χριστός και αμέσως πιο κάτω η επιγραφή «Ο Φωτοδότης». Στο βόρειο προσκυνητάρι απεικονίζεται ο Θεοτόκος Βρεφοκρατούσα. Η παράσταση επιστέφεται από κτιστό τοξωτό πλαίσιο υποκίτρινου χρώματος, παρόμοιο με αυτό του Χριστού, όπου ζωγραφίζονται με κεραμιδί χρώμα καρδιόσχημα φύλλα. Στις δύο γωνίες, δεξιά και αριστερά, εικονίζονται δύο πτηνά, ίσως πέρδικες, σε επιμελημένα μετάλλια. Ο αριστερός σκιονίσκος, στον οποίο στηρίζεται, είναι εντός εισαγωγικών επιδιορθωμένος, εξαιρετικά αδέξια, με λευκό τσιμέντο ή στόκο. Η Παναγία σώζεται σε μέτριος καλή κατάσταση διατήρησης μέχρι τα γόνατα περίπου. Το κατώτερο τμήμα έχει ασβέστο επιχρηστή. Κάθεται σε ερυθρό μαξιλάρι, διακοσμημένο στις ευχές του άκρες με μαργαριτάρια και λυσσόμενο βλαστό, πλούσια ξυλόγλυπτου του θρόνου, αντίστοιχου με τον Παντοκράτορα. Ο θρόνος κοσμείται με κατάφορτο με πολύτιμες πέτρες και μαργαριτάρια λιροειδές ερνησίνοτο, που σώζεται καλύτερα στη δεξιά πλευρά. Φορά κεραμίδι μαφόριο και μπλε και κρύφαλο. Μπλε είναι και η αισθήτα της, που διακρίνεται ελάχιστα κυρίως στο δεξί μανίκι. Εκατέρωθον του κεφαλιού της στο βαθικίανο κάμπο, ο οποίος στα αριστερά είναι γεμάτος από χαραγμένα γκραφίτι προσκυνητών διάφορων χρονικών περιόδων, μέσα σε κόκκινα μετάλλια που περιγράφονται από επιμελημένη λευκή γραμμή, διακρίνονται τα καλλιγραφημένα συμπιλήματα Μήτηρ Θεού και ακριβώς από κάτω με λευκό χρώμα η μιεξίτελη ή μερικώς ανορθόγραφη επιγραφή η Σπηλαιώτισσα. Στην δεξιά άκρη του ερησίνοτου, πάνω στον κάμπο, σώζεται τμήμα αφιερωματικής επιγραφής, δέησης Γερμανού μοναχού του Παπά και κάποια άλλα που δεν διακρίνονται καλά. Η ομοιότητα της γραφής με τις υπόλοιπες του μνημείου συνηγορεί πως ενδεχομένως είναι σύγχρονη με τη ζωγραφική. Στα γόνατά της κρατά το μικρό Χριστό. Παριστάνεται με τοπικός, με χρυσαφιά όχρινα ενδύματα και σήμα που διακρίνεται στο δεξί του ώμου. Το δεξί του χέρι απλωμένο ευλογεί και με το αριστερό κρατά τυλιγμένο ελιτάριο που με τα βίας διακρίνεται από τις φθορές. Φέρει όχρονο φωτοστέφανο με σκουρότερες κεραίες που στολίζονται με ρεμβοειδή σταυρόσχημες τετράδες μαργαριταριών στο κέντρο τους και σειρές μαργαριταριών στις άκρες. Με λευκό χρώμα εκατέρωθεν του κεφαλιού του, πάνω στο μαφόριο της Παναγίας, γράφονται τα συμπιλήματα Ιησούς Χριστός. Το εικονογραφικό πρόγραμμα του ναού ακολουθεί τα καθιερωμένα. Τα θέματα περιστρέφονται με συνέπεια γύρω από τον κεντρικό άξονα της ζωής της Παναγίας και των γονέων της, λόγω της αφιέρωσης του μνημείου στη Θεοτόκου. Περιορίζεται με σαφήνεια από τις επιμελημένες κεραμιδί ταινίες που διακόπτουν μερικώς την αφήγηση, περιχαρακώνοντας τις παραστάσεις και τις μεμονωμένες μορφές. Επιμελημένα και συμμετρικά είναι και όλα τα φωτεινά όχρινα φωτοστέφανα που περιγράφονται από λευκή γραμμή εξωτερικά και σκούρα κεραμιδί εσωτερικά.
Οι συνθέσεις είναι λιτές και συμπαγείς, χωρίς εικονογραφικές φλιαρίες, πιθανώς λόγω του περιορισμένου χώρου. Πέραν του αναμενόμενου Ευαγγελισμού, η επιλογή της χριστολογικής παράστασης της Υπαπαντής ερμηνεύεται τόσο από την εξέχουσα θέση της Παναγίας σε αυτήν, όσο και λόγω της συμβολικής της σύνδεσης με τη χερουβική ευχή και την προσκομιδή των τιμίων δώρων. Παράλληλα, αποδίδονται και οι αρχαιότερες θεομητορικές εορτές, τα εισόδια στον Ανατολικό Τοίχο και το γενέσιο της Παναγίας σε προβεβλημένη θέση στο Κύριος Ναό. Στο εικονογραφικό πρόγραμμα της Αψίδας της Παναγίας Μακρινής αποδίδεται η απαρχή της Θείας Οικονομίας μέσω της παράστασης του Ευαγγελισμού, με σαφή έμφαση στο δόγμα της ενσάρκωσης. Ευχαριστηριακό χαρακτήρα φέρει και το επεισόδιο σύτησης της Παναγίας από τον Άγγελο, ενώ το σωτηρολογικό μήνυμα συμπληρώνεται με την παρουσία των ιεραρχών που τελούν το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Είναι προφανές πως η επιλογή εικονογράφησης αματικών Αγίων, ο Παντελεήμων Νικόλαος και του Αγίου Μάμαντα, προστάτη αγροτικών και κτηνοτροφικών εργασιών, σχετίζονται με τις ιδιαίτερες ανάγκες και τις οικονομικές δραστηριότητες των κατοίκων της περιοχής. Εξάλλου, η απεικόνιση του εντός εισαγωγικών πνευματικού πατέρα του μοναχισμού προφήτη Ηλία, των ασκητών Ζωσιμά και Ουνούφριου, αλλά και της αφιερωματικής επιγραφής του μοναχού Γερμανού στο προσκυνητάριο της Παναγίας Πλειώτισσας, θα μπορούσαν να υποδουλώνουν το ενδεχόμενο ο ναός να ήταν Κυριακό και να εξυπηρετούσε τις ανάγκες αναχωρητών που πιθανότατα ζούσαν στην περιοχή, όπως μαρτυρεί η ζώσα παράδοση του τόπου. Στο ναό δεν παρατηρούνται δυτικές επιρροές. Η τεχνοτροπική εξέταση του διακόσμου οδηγεί στη διάκριση δύο τουλάχιστον ζωγράφων που εργάστηκαν ταυτόχρονα στο μνημείο. Ο κύριος δημιουργός χαρακτηρίζεται από τη σχεδιαστική του ευστοχία και την αποφασιστικότητα της εκτέλεσης, ακολουθώντας με ελάχιστες εξαιρέσεις μια ανθρωποκεντρική κλίμακα και αρμονικές αναλογίες. Απεικονίζει τις μορφές του μνημιακές, με λιτή πτυχολογία που αναδεικνύει τον όγκο του σώματος. Στα λίγα καλά διατηρημένα πρόσωπα διακρίνονται τα πλατιά χαρακτηριστικά, τα σαρκώδη χείλη και η μεγάλη αμυγδαλωτή οφθαλμή. Αποπνέουν πνευματικότητα, αλλά και ένα γήινο χαρακτήρα από τους καθιστά προσιτές. Αυτό καθίσταται εμφανές στην Παναγία του Ευαγγελισμού, της οποίας το πρόσωπο, με την έκφραση της χαρμολύπης, παρουσιάζει τεχνοτροπικές ομοιότητες με την Παναγία από τη δέηση του Αγίου Γεωργίου Λαθρίνου της Νάξου. Ίσως δεν είναι τυχαίο πως τα μορφολογικά χαρακτηριστικά κάποιων από τις μορφές του συνόλου παρουσιάζουν αξιοσημείωτες εικονογραφικές και τεχνοτροπικές συνάφειες με τα αντίστοιχα σύνολα των παρεκκλησιών της Σπηλιάς της Πεντέλης και του Αγίου Πέτρου Καλυβίων. Επιπλέον, η αγάπη για το κόσμημα, με την εκτεταμένη χρήση κυρίως μαργαριταριών και πολύτιμων λίθων, που παρατηρούνται στα έπιπλα, τα κτίρια και τα ενδύματα, φανερώνει την εξάρτηση του ζωγράφου από την παλαιότερη κομνήνια και αστροκομνήνια παράδοση. Ωστόσο, η διαπραγμάτευση του πλαστικού όγκου και η εξέλιξη των φυσιογνωμικών τύπων στη Μακρινή μαρτυρούν μια σαφώς ωριμότερη αισθητική αντίληψη, η οποία υπερβαίνει το αρχαϊκότερο ειδήμα των προαναφερθέντων μνημείων του 13ου αιώνα. Εξάλλου, η επιδίωξη απόδοσης της τρίτης διάστασης, η οποία καθίσταται εμφανής μέσω του αξιοσημείου του όγκου των οικοδομημάτων και της έγκεντρης τοποθέτησής του στο πεδίο, συμβάλλει καθοριστικά στην δημιουργία αίσθησης βάθους και οργανωμένου χώρου. Τα αρχιτεκτονήματα αυτά φαίνεται να αντιπροσωπεύουν μια μεταβατική φάση στην εξέλιξη της βυζαντινής ζωγραφικής. Διατηρούν την κομψότητα και τον περίτεχνο διάκοσμο που προσυδειάζει την κομνήνη αισθητική, προαναγγέλνουν όμως ταυτόχρονα τις χωροταξικές αντιλήψεις της πρώιμης παλαιολόγιας περίοδου. Αυτή η διαχείριση του αρχιτεκτονικού χώρου ενισχύει την υπόθεση για μια παραγωγή που κινείται στο μετέχμιο των δύο μεγάλων εποχών, ενσωματώνοντας νεοτριστικά στοιχεία σε ένα πιο παραδοσιακό υπόβαθρο. Η χρωματική παλέτα του δημιουργού χαρακτηρίζεται από αξιοσημείωτη οικονομία μέσων, προσεγγίζοντας το πρότυπο της τετραχρωμίας με τη χρήση όχρας, κεραμιδόχρου ερυθρού, κυανού και μέλανος. Μέσω της πρόσμιξης των βασικών αυτών υγεών και της προσθήκης λευκού προκύπτει μια διαβαθμισμένη κλίμακα αποχρώσεων, όπου κυριαρχούν το γλαυκό, το σμαραγδί και το βαθυπράσινο. Η χρήση του τελευταίου περιορίζεται αποκλειστικά στην απόδοση του εδάφους, απουσιάζοντας συστηματικά από τα ενδύματα. Η ρυθμική εναλλαγή αυτών των τόνων σε όλο το εικονογραφικό πρόγραμμα προσδίδει στο μνημείο μια αίσθηση λιτότητας και πνευματικής ηρεμίας, υπηρετώντας τελικά την κατανυκτική ατμόσφαιρα του χώρου. Στον δεύτερο ζωγράφο ή ενδεχομένως ζωγράφους θα πρέπει να αποδοθούν οι υπόλοιπες μορφές που υστερούν σε καλλιτεχνική δυνότητα. Η ιδιαίτερη ποιότητα των σωζόμενων προσώπων του ικανότερου ζωγράφου, η οποία φαίνεται να εναρμονίζεται με τις πλέον προοδευτικές τεχνοτροπικές τάσεις, επιτρέπει τη διατύπωση της υπόθεσης ότι ο ζωγράφος της Μακρινής τελούσε σε γνώση των καλλιτεχνικών αναζητήσεων του τέλους του 13ου ή των αρχών του 14ου αιώνα, περίοδος στην οποία θα μπορούσε να προταθεί η χρονολόγηση του μνημείου. Εάν η υπόθεση αυτή απελευθευτεί από την περαιτέρω έρευνα, τα σχετικά άγνωστα και δυσπρόσιτα ναΐδρια του όρου Κέρκη ενδέχεται να αποτελούν τεκμήρια ενός καλλιτεχνικού διαλόγου των μνημείων της Σάμου με τα νεοτοριστικά ρεύματα της εποχής. Μια τέτοια προσέγγιση θα συνέβαλε στην επανεκτίμηση της εικόνας μιας απομονωμένης τοπικής παραγωγής, υποδεικνύοντας την πιθανή ένταξη των σαμιακών μνημείων σε ένα ευρύτερο δίκτυο καλλιτεχνικών ανταλλαγών στο χώρο του Αιγαίου κατά την ιστεροβυζαντινή περίοδο.
Τέλος, η τεχνοτροπική εγκύτητα του Χριστού Φωτοδότη με την αντίστοιχη παράσταση στον Άγιο Γεώργιο Δρακαίων θέτει υπό εξέταση την πιθανή δραστηριοποίηση ενός τοπικού εργαστηρίου στην περιοχή του Κέρκη. Η μορφολογική αυτή συνάφεια θα μπορούσε να υποδηλώνει έναν καλλιτεχνικό πυρήνα με σχετική υφολογική συνοχή, ο οποίος ενδεχομένως λειτουργήσε υπό κοινό επικεφαλής ή κάποιον άμεσο επίγονό του, εντάσσοντας τα μνημεία της Σάμου σε ένα ευρύτερο δίκτυο καλλιτεχνικών ανταλλαγών του Αιγαίου. Μια τέτοια υπόθεση εργασίας ανοίγει τον διάλογο για τη χαρτογράφηση της ζωγραφικής παραγωγής στο αρχιπέλαγος, η οποία χρήζει περαιτέρω μελέτη για την οριστική της τεκμηρίωση. Ολοκληρώνοντας, επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω θερμά την Εφορία Αρχαιοτήτων Σάμου και Ικαρίας και τον προϊστάμενο κύριο Παύλο Τριανταφυλλίδη για την άδεια δημοσίευση του υλικού, καθώς και την επόπτριά μου, κυρία Αναστασία Δαναδάκη, για την καθοδήγησή της. Τέλος, επιτρέψτε μου μια ιδιαίτερη μνήμα στην κυρία Βικτωρία Κέπετζη, η συμβολία της οποίας υπήρξε καθοριστική για τη μοίησή μου στη βυζαντινή ζωγραφική και την όποια επιστημονική μου συγκρότηση. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε για την παρουσίαση. Ξανακούμε λίγο για αυτό το νησί που δεν το ακούμε συχνά. Ευχαριστώ τον κύριο Πολιτόπουλο για την ευγένειά του και την καλή του μνήμη. Και να παρακαλέσουμε τον κύριο Κάπα